Έτσι, πολύ ωραία. Για φέρτε τον απεινδωτή σιγά σιγά, για έλα δώσ' τον. Δώσε έναν εδώ και έναν εκεί. Απεινδωτή, γρήγορα. Φέρε τον απεινδωτή, φέρε. Μπράβο. Ο ένας συνδέει, ο άλλος κάνει κάρπα. Λίγο πιο δυνατά. Μπράβο, πολύ ωραία. Πίσω το κεφαλάκι, έκταση κεφαλής. Μπράβο. Το χέρι πρώτα από τη μεριά σου. Μπράβο. Μπράβο. Όχι πιο γρήγορα. Έτσι, βρες ένα καλό ρυθμό. Πιο δυνατά όμως. Μπράβο. Έτσι, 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 μπράβο. Λίγο τα γάρια σου πρόσεχε τι μπορώ να κόλλω. Μπράβο, κόλλα το καλά, έτσι. Μπράβο. Μπράβο. Έλα. Δυνατά. Λίγο πιο δυνατά. Για βρείτε το ρυθμό.